Κύριε Πρόεδρε, θα σας είμαι ειλικρινής. Εμένα δεν με πειράζει η υπέρβαση του χρόνου όταν έχει να υποθεί κάτι ουσιαστικό. Αυτό που με ενοχλεί είναι η επανάληψη των ίδιων και των ίδιων και η αφασία που επέδειξαν κάποιοι συνομιλητές μας αυτές τις τέσσερις μέρες που συζητάμε το νομοσχέδιο. Θα επανέλθω σε αυτό. Επιτρέψτε μου να απαντήσω σε 2-3 σημεία πολύ γρήγορα στην εισηγήτρια της Μίζωνος Αντιπολίτευσης ως προς τα μνημόνια. Μία φράση μόνο. Είναι μια δύσκολη συζήτηση αυτή. Εγώ θα αντιπαρέλθω το γεγονός ότι τα μισά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ προέρχονται από την παράταξη που το 2010 υπέγραψε τα μνημόνια. Θα αντιπαρέλθω και το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ υπέγραψε ένα τρίτο μνημόνιο που συμπεριλάμβανε και το πρώτο και το δεύτερο. Θα πω τούτο. Πού ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ στο δημοσιονομικό εκτροχιασμό που προηγήθηκε το 2010? Ήταν η δύναμη ανάσχεσης του εκτροχιασμού ή επιτάχυνσής του? Όταν οι παλιοί δίνανε ένα, ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε να μην το δώσουμε ή να δώσουμε πέντε? Ο ΣΥΡΙΖΑ ήθελε τη χρεοκοπία της χώρας όχι το 10, το 5, το 2000, πιο πριν αν γινόταν. Άρα δεν είναι αθώος του αίματος μόνο και μόνο επειδή κάποιοι από αυτούς δεν είχαν κυβερνήσει. Πολλοί από αυτούς είχαν κυβερνήσει και έχουν και ευθύνες. Αλλά και αυτοί που δεν είχαν κυβερνήσει μέχρι το 2015 δεν έχουν ευθύνες με αυτά που λέγανε. Είναι μόνο στις κυβερνήσεις, δεν ανήκει συνολικά στο πολιτικό σύστημα, στους δημοσιογράφους, στους εκτός πολιτικής, όλους αυτούς που μας οδήγησαν στο 2010. Αν είναι λοιπόν να την κάνουμε αυτή την κουβέντα, να την κάνουμε ουσιαστικά, να την κάνουμε σε βάθος χωρίς απλουστεύσεις και ευκολίες. Από εκεί και πέρα ως προς τη μετάβαση, προφανώς είναι ζήτημα πολιτικής. Προφανώς, κανείς δεν αρνείται την πολιτική και εγώ πρώτος. Αλλά άλλο αυτό και άλλο αμφισβήτηση των επιστημονικών δεδομένων για την κλιματική κατάρρευση. Διότι εδώ ακούσαμε τρέλες από διάφορες πολιτικές πλευρές. Και να συμφωνήσουμε για τον νεοφιλελευθερισμό. Πού τον είδε τον νεοφιλελευθερισμό? Αυτή την καραμέλα τη διαρκεί. Στην Ευρώπη, να θυμίσουμε, το μισό ΑΕΠ των ευρωπαϊκών χωρών αναδιανέμεται από το κράτος. Περίπου το 50% είναι η συμμετοχή του κράτους μέσω του κρατικού προϋπολογισμού και των ασφαλιστικών ταμείων, το ίδιο και στη χώρα μας. Το μισό. Η Ευρώπη έχει τη μεγαλύτερη κοινωνική δαπάνη στον κόσμο. Τόση όσο όλος ο υπόλοιπος κόσμος μαζί. Τα 500 εκατομμύρια των Ευρωπαίων ξοδεύουν για κοινωνική προστασία και αλληλεγγύη όσο η υπόλοιπη ανθρωπότητα μαζί. Και είναι δυνατόν να συζητάμε σε αυτή την Ευρώπη για νεοφιλελευθερισμό? Με μια κρατική παρέμβαση τεράστια, η οποία αυξήθηκε ακόμα περισσότερο επί πανδημίας και με τη δικιά μας κυβέρνηση με τα 43 δισεκατομμύρια. Έλεος πια με αυτή την τεμπελιά. Τεμπελιά, οκνηρία, πνευματική έλλειψη επιχειρημάτων, διαρκής αναμάσιμα λιωμένης καραμέλας. Και να συμφωνήσουμε και σε κάτι άλλο. Κακός κάκιστος ο νεοφιλελευθερισμός, όπως μας λέει η αντιπολίτευση, ακόμα χειρότερος ο κρατικός σχεδιασμός, για να μην μπερδευόμαστε εδώ, και στο ζήτημα του περιβάλλοντος. Διότι κατάφερε το ανήκουστο κρατικός σχεδιασμός να μην έχουμε ούτε προστασία του περιβάλλοντος ούτε ευημερία. Δηλαδή και φτωχοποίηση και κακό περιβάλλον. Τα εγκλήματα τα περιβαλλοντολογικά της Σοβιετικής Ένωσης είναι πασίγνωστα. Λίμνες αποξηράνθηκαν, ολόκληρες εξαφανίστηκαν, η Αράλ στο μέσο της Σιβηρίας. Είναι γνωστά αυτά. Για να μην πω για ολόκληρες περιοχές οι οποίες είναι μέχρι σήμερα μολυσμένες και δεν κατοικούνται, για να μην πω για το Τσερνομπίλ. Δηλαδή εδώ είναι γνωστά όλα αυτά. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα το πολιτικό το μείζον στο οποίο πρέπει να τοποθετηθούν όλες οι πολιτικές δυνάμεις. Και σήμερα αυτά καταγράφονται για τον ιστορικό του μέλλοντος και είναι σημαντικό. Είναι αν μπορούμε να συνδυάσουμε την ευημερία με τη μετάβαση. Σκέτη, η μετάβαση δεν αρκεί. Το να γίνουμε όλοι φτωχοί και να ζούμε με κεριά, αυτό είναι το εύκολο. Το θέμα είναι να διατηρήσουμε το βιωτικό μας επίπεδο και να το αυξήσουμε ή δυνατόν, προστατεύοντας παράλληλα το περιβάλλον. Να έχουμε έναν φιλικό προς το περιβάλλον. Μια φιλική προς το περιβάλλον καπιταλιστική ευημερία. Εμείς πιστεύουμε ως Νέα Δημοκρατία ότι αυτό είναι εφικτό. Με τη χρήση των αγορών, με τη χρήση της έξυπνης κρατικής παρέμβασης και με τη χρήση της τεχνολογίας. Υπάρχουν κάποιοι φαντουμενταλιστές που θεωρούν ότι είναι αδύνατον. Υπάρχουν αυτοί. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι αρνούνται τα γεγονότα. Υπάρχουν αυτοί και τα επιστημονικά δεδομένα. Εμείς δεχόμαστε τα επιστημονικά δεδομένα, τα θεωρούμε δεδομένα, δεν αμφισβητούμε την επιστήμη που μας λέει ότι η θερμοκρασία ανεβαίνει και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και η Ελλάδα θα πληγεί το περισσότερο από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, αλλά πιστεύουμε ότι με έναν έξυπνο συνδυασμό αγορών, τεχνολογίας και κρατικής παρέμβασης μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά και να εξασφαλίσουμε και ευημερία, καλύτερη ευημερία. Και βεβαίως αυτό είναι η πολιτική. Η πολιτική μας πρόταση. Την οποία έχουμε καταθέσει ξεκάθαρα και για την οποία θα κριθούμε. Τώρα, δεν σας κρύβω ότι εκπλήσωμαι με το διάλογο. Ο οποίος προηγήθηκε. Σε μεγάλο βαθμό. Δεν αφορά όλους τους συναδέλφους, αλλά πολλούς από αυτούς. Οι οποίοι πώς τον εννοούν αυτόν τον διάλογο? Να έρχονται εδώ επί τέσσερις μέρες,
στην πρώτη συνεδρία, στην τρίτη συνεδρία, στην τέταρτη συνεδρία της Επιτροπής και εδώ στην Ολομέλεια και να λένε τα ίδια πράγματα. Τα ίδια πράγματα. Παράλληλοι μονόλογοι. Χωρίς να ακούν τις απαντήσεις. Εγώ έκανα μία προσπάθεια και δείτε το και από τα πρακτικά, έκανα διαφορετικές ομιλίες. Προσάρμοσα ανάμεσα σε, ανάλογα σε αυτά που υπόθηκαν να απαντήσω. Εσείς πήρατε το ίδιο τσιτάτο και μου το επαναλάβατε τρεις φορές. Και όχι μόνον αυτό, πήρατε τα ενημερωτικά σημειώματα, για να είμαστε ειλικρινείς τώρα, τέτοια τεμπελιά και οκνηρία. Πήρατε τα ενημερωτικά σημειώματα των εισηγητών σας και τα επαναλάβατε όλοι εις δεκαπλούν. Το ίδιο και το ίδιο. Χωρίς καμία συμβολή στο διάλογο, διότι έρχεστε εδώ και πέρεστε και γκρινιάζετε γιατί δεν γίνεται διαβούλευση, γιατί δεν γίνεται διάλογος, διαρριγνύετε τα ημάτια σας. Πώς τον εννοείτε αυτόν τον διάλογο? Να ακούσουμε τα ίδια και τα ίδια χωρίς να ακούτε τον συνομιλητή? Με ποιον συνομιλείτε, με το υπερπέραν ή με την ιστορία? Έχετε την ψευδέστηση κάποιοι από εσάς? Λοιπόν, δεν θέλω να θεωρήσω ότι είναι ψυχιατρική διαταραχή. Κλείστε σιγά σιγά σας παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε, δεν θα κλείσω, έχω να πω, με συγχωρείτε. Δεν θεωρώ ότι είναι ψυχιατρική διαταραχή. Θεωρώ ότι είναι τεμπελιά. Ότι δεν έχετε επιχειρήματα και αντί να έρθετε να κάνετε εδώ μια εμπλοκή με τον συνομιλητή και να απαντήσετε, να καταλάβετε τι σας λέει ο άλλος, επαναλαμβάνετε μονότονα το ίδιο πράγμα. Και μας λέτε ότι δεν υπήρξε διαβούλευση. Με συγχωρείτε, η κυρία Τελιγιορίδου από την Καστοριά που μας είπε ότι είχε πόσες συνομιλίες με τον κύριο Μουσουρούλη. Πόση διαβούλευση έκανε η ίδια, ομολογεί. Δεν της άρεσαν οι απαντήσεις, αλλά συνομιλίες υπήρξαν. Αποκαλύπτεται. Λανθάνουσα γλώσσα. Λέγει την αλήθεια. Λοιπόν, στην κυρία Τελιγιορίδου αυτά. Ακούσαμε ότι ο Λιγνίτης είναι καθαρός. Μα σοβαρά στην Ελληνική Βουλή το 2021 λέγονται αυτά. Το πιο ρυπογόνο από τα ορυκτά καύσιμα. Κοροϊδεύουμε τις τοπικές κοινωνίες στα μούτρα τους. Ούτε το φυσικό αέριο είναι καθαρό. Ακόμα περισσότερο το πετρέλαιο. Ακόμα περισσότερο το μαζούτ. Ακόμα περισσότερο ο άνθρακας. Ακόμα περισσότερο ο λιγνίτης. Ακόμα περισσότερο ο ελληνικός λιγνίτης. Φτάνει τα δεδομένα επιστημονικά για να κοροϊδευόμαστε. Είναι πλούτος. 300 δις μας είπαν και ήρθε μετά και ο αρχηγός του κόμματος να μας το επαναλάβει. Που προκαλεί ζημιά στη ΔΕΗ κάθε χρόνο μισό δις. Η χρήση του λιγνίτη. Και που όταν πήγαμε να δώσουμε αυτόν τον πλούτο δεν βρέθηκε κανένας αγοραστής να τον πάρει. Μα δεν ακούτε. Σας τα είπαμε στην πρώτη συνεδρία, τα ξαναεπαναλάβατε στην τρίτη. Σας τα είπαμε στην τρίτη, τα ξαναεπαναλάβατε στην τέταρτη. Σας τα είπαμε στην τέταρτη, ξαναήρθατε εδώ, μας τα είπατε στην Ολομέλεια. Και μας τα είπε μετά και ο αρχηγός σας. Έλεος. Υπάρχει, λέει, τεχνολογία δέσμευσης του άνθρακα. Μα δεν ακούτε τι σας είπα. Ότι σε αυτές τις μεγάλες κλίμακες δεν υπάρχει τέτοια τεχνολογία σήμερα συμφέρουσα που να μπορεί να δεσμεύσει τον άνθρακα που εκλείει η κάψη του λιγνίτη στην Πτολεμαϊδα, στην Καρδιά, στη Μεγαλόπολη. Δεν υπάρχει. Και όταν βρίσκεται σε αδιέξοδο έρχεται ο αρχηγός σας, άλλου κόμματος αυτός, να μας θυμίσει το παρελθόν του, πάμε να το ξεχάσουμε και δεν μας αφήνει. Να κάνουμε, λέει, ρήξη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή είναι η λύση. Μας θύμισε το 15, η ρήξη. Να το ξαναθυμηθούμε. Και αντί να μιλήσουμε σοβαρά, σοβαρά να μπούμε ένα βήμα παραπάνω στην κουβέντα μας. Ότι το σύστημα τιμολόγησης των δικαιωμάτων ρήπων είναι προβληματικό. Άντε πάμε τώρα την κουβέντα λίγο σε βάθος, για να μην λέμε ευκολίες. Διότι αντί, κύριε Πρόεδρε, να τιμολογούμε την κατανάλωση, τιμολογούμε μόνο την παραγωγή. Με αποτέλεσμα να πληρώνει ο Έλληνας, πληρώνει η ΔΕΗ, τα δικαιώματα ρήπων, αλλά όταν εισάγουμε ένα προϊόν από την Τουρκία ή από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης που παράγεται ρυπογόνα μέσα από μια ενέργεια που είναι ρυπογόνα, δεν ενσωματώνεται στην τιμή όταν εισάγεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άρα υπάρχει αθεμήτως αργολισμός μεταξύ των ευρωπαϊκών προϊόντων που παράγονται έχοντας ενσωματώσει στην τιμή της ενέργειας που έχουν χρησιμοποιήσει τους ρήπους, ενώ εκτός Ευρώπης τα προϊόντα που έρχονται είναι φθηνότερα. Και υπάρχει πρόβλημα. Αυτό είναι το ουσιαστικό πρόβλημα το οποίο πρέπει να συζητήσουμε εδώ σοβαρά. Αν ξέρουμε τι μας γίνεται. Θα αυξηθεί, λέει, φέτος η παραγωγή λιγνίτη. Το είπε και ο Υπουργός. Βεβαίως δεν το καταλάβατε αυτό, ότι υπάρχει πρόβλημα στην αγορά φυσικού αερίου. Και έχει ξαφνικά γίνει πιο οικονομικός για κάποιες εβδομάδες, για κάποιους μήνες. Θα το δούμε πόσο, αλλά δεν είναι αυτό το μακροπρόθεσμο. Γιατί? Μα όταν έχεις 16% ανάπτυξη το δεύτερο τρίμηνο και 13% ανάπτυξη και το τρίτο τρίμηνο, έχεις αύξηση της ζήτησης ενέργειας. Και αυτό συμβαίνει στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και δεν αρκεί το φυσικό αέριο. Και έχουν γίνει και μια σειρά από άλλα πράγματα. Προφανώς όταν έχεις αυτή την εκρηκτική ανάπτυξη, έχεις και ενεργειακή κρίση. Είναι τα παρεπόμενα, τα οποία πρέπει να λύσουμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ξαφνικά ο λιγνίτης έγινε συμφέρον. Και θα βασιστούμε, λέει, στο φυσικό αέριο. Μα δεν διαβάζετε το στρατηγικό σχέδιο. Το οποίο προβλέπει 4,5
4,5 γιγαβατόρες επιπλέον από ΑΠΕ μέχρι το 2030 και από 30% της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας να φτάσει στο 70%. ΑΠΕ. Είσαστε, λέει, υπέρ της των ΑΠΕ. Αλήθεια. Και τότε γιατί είσαστε πάντα πίσω από κάθε διαμαρτυρία για τις ΑΠΕ? Δεν υπάρχει διαμαρτυρία στην οποία να μην πάει από πίσω τοπικό ΣΥΡΙΖΑ. Να ακολουθήσουμε, κύριε Ασένη, εσείς είπατε, γιατί αναφερθήκατε στον Υπουργό, δεν είναι εδώ παρόν να σας απαντήσει και δεν θα επιχειρήσω εγώ να σας απαντήσω για εκείνον. Ναι, θα σας πω μόνο τούτο, επειδή ήμουν παρόν, επιτρέψτε μου, μιλήσατε για τη Βρετανική λύση. Να ακολουθήσουμε τους Βρετανούς. Εγώ σας άκουσα και κατάλαβα να ακολουθήσουμε τη Βρετανία. Και πώς το κάνει η Βρετανία? Εν πάση περιπτώσει, η Βρετανία, να πούμε ότι έχει φυσικό αέριο και μάλιστα σε διπλή τιμή από την Ελλάδα, διότι είναι νησί και έχει πρόβλημα προμήθειας, έχει καταργήσει τον άνθρακα και μάλιστα πολύ πιο γρήγορα από εμάς και ξαναφέρνει πίσω τα πυρηνικά. Αυτή είναι η Βρετανία. Εκεί αναφέρονται τα πυρηνικά. Για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Βεβαίως. Και κάποιες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η Γαλλία, το ξέρετε αυτό, ξαναφέρουν τα πυρηνικά. Και ανοίγουν πυρηνικά. Λοιπόν, οι Γερμανοί όχι. Οι Γερμανοί γι' αυτό ρουφάνε το φυσικό αέριο και δεν φτάνει μέχρι εδώ και έχει ανεβεί η τιμή του. Λοιπόν, δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις και δεν υπάρχουν παραμύθια εδώ. Εδώ υπάρχουν δύσκολες εξισώσεις και εξισορροπήσεις. Λοιπόν, και μας λέτε το ξαφνικό και τώρα αλλάζουμε. Μα δεν ακούσατε ότι το καλοκαίρι του 2021 το 40% που ήταν ο στόχος μέχρι το 2030 μείωση σε σχέση των εκπομπών αερίου του θερμοκηπίου σε σχέση με το 90% πήγε στο 55%? Εν μία νυχτή αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα στο καλοκαίρι να αυξήσει τον στόχο από 40% μείωση σε 55% μείωση. Αυτό το 15% δεν είναι μια τρομακτική αλλαγή στην οποία πρέπει και εμείς φυσικά να αντιδράσουμε? Και αν ο στόχος για πολυλιγνητοποίηση το 2028 ήταν φιλόδοξος, πρέπει να γίνει ακόμα πιο φιλόδοξος, αν από το 40 πρέπει να πάμε στο 55, διότι ο λιγνίτης, τα είπαμε και τα ξαναείπαμε, είναι το 1 τρίτο των εκπομπών του θερμοκηπίου στην πατρίδα μας. Το 1 τρίτο. Χωρίς αυτόν, χωρίς την πολυλιγνητοποίηση, δεν υπάρχει περίπτωση να πιάσουμε το στόχο. Κλείστε κάποια στιγμή, σας παρακαλώ. Μας λέει η κυρία Πέρκα, είμαστε υπέρ των ΑΠΕ. Και υπάρχουν πράγματι στα χαρτιά, στην επιφάνεια, κάποιοι εδώ που είναι υπέρ των ΑΠΕ. Αλλά σας είπα ξανά ότι δεν υπάρχει διαμαρτυρία σε οποιαδήποτε τοπική κοινωνία εναντίον ανεμογεννήτων, φωτοβολταϊκού, οποιασδήποτε ΑΠΕ, που να μην κρύβεται από πίσω και να μην βρίσκεται από πίσω τοπικό ΣΥΡΙΖΑ. Και το ξέρετε κι εσείς, διότι έχετε υποστεί την κριτική. Και διότι αυτό που είπατε, ότι αυτές οι διαμαρτυρίες δεν είναι πάντοτε δικαιολογημένες, το ξέρετε ότι το πληρώσετε σωκοματικά. Και ότι είναι μεγάλη υπέρβαση. Και σας το υπογράμμισα ότι είναι υπέρβαση. Και σας είναι χάρη για την υπέρβαση. Αλλά από εκεί και πέρα να είμαστε ειλικρινείς, ότι εδώ έχουμε 2, 3 και 4 διαφορετικούς ΣΥΡΙΖΑ. Όπως έχουμε στα εμβόλια, όπως έχουμε στην πανδημία. Τον ΣΥΡΙΖΑ Ξανθού και τον ΣΥΡΙΖΑ του ΑΨΙ. Του ΑΨΙ από τα Σφακιά. Λοιπόν, και σας ρώτησα κάτι και έπρεπε να απαντήσετε. Γιατί δεν υπογράψετε και δεν εκδώσατε εσείς τα γενικά περιφερειακά χωροταξικά σχέδια της Δυτικής Μακεδονίας και της Πελοπόννησης? Εγώ σας έφερα στοιχεία ότι δεν είχε έτοιμα ο κ. Σταθάκης. Ο κ. Σταθάκης υπέγραψε των υπόλοιπων περιφερειών. Δεν υπέγραψε των 2 συγκεκριμένων περιφερειών. Παρόλο που του τα έφερε η Γενική Γραμματέας, η Ειρήνη Κλαμπατζέα, η δικιά σας Γενική Γραμματέας, χωροτάξης η ίδια. Και δεν το έκανε γιατί υπήρξαν αντιδράσεις στην απολιγνητοποίηση και δεν την προχωρήσατε. Και έρχεται τώρα και μας εγκαλείτε γιατί δεν τα προχωρήσαμε. Λοιπόν, μην κοροϊδευόμαστε και σε κάθε περίπτωση να απαντάτε στα ερωτήματα. Όπως έχω προσπαθήσει εγώ να κάνω. Κάθομαι, κρατάω τις σημειώσεις μου και απάντησα και την πρώτη φορά και τη δεύτερη φορά και την τέταρτη φορά και δεν έρχομαι εδώ να επαναλαμβάνω το ίδιο παραμύθι τεμπέλικα και νοχελικά. Λοιπόν, κλείνω. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τον κύριο Παπαθανάση για τη δουλειά που έκανε, την πολύ δύσκολη όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα. Και αυτόν και τους συνεργάτες του και για τη συνεργασία που είχαμε την προσωπική, απέκτησε έναν καινούριο φίλο, αισθάνομαι, πραγματικά, σε όλη αυτή τη διαδρομή. Και βέβαια στον Υπουργό, ο κ. Γεωργιάδη, δεν είναι εδώ σήμερα μαζί μας, αλλά ήτανε, πάντοτε η στήριξή του πολύτιμη. Βεβαίως στον κύριο Μουσουρούλη, το είπα και στην Επιτροπή, ο οποίος ένας τεχνοκράτης των Βρυξελών, που ξέρει από ευρωπαϊκά, αυτό να το δώσουμε τουλάχιστον, γιατί εδώ έχουν αμφισβητήσει τα πάντα, δούλεψε πάρα πολύ, τον κύριο Τζόρτζη και τον ευχαριστώ, και όλους τους υπόλοιπους συνεργάτες, αδικό πολλούς. Αλλά να πω ότι θα είμαστε δίπλα στους κατοίκους. Η Δυτική Μακεδονία πρόσφερε πάρα πολλά στην εκβιομηχάνηση και στη μεγάλη οικονομική ανάπτυξη, αυτά που εσείς λέτε στην αριστερά τα πέτρινα χρόνια. Τα πέτρινα χρόνια της τεράστιας ανάπτυξης που πήραμε την Ελλάδα το 50 ψωροκόστενα και την κάναμε ισότιμο μέρος της Ευρώπης το 81.
Μέσα σε 30 χρόνια. Μακάρι να είχαμε και άλλα τέτοια πέτρινα χρόνια έκτοτε. Το 21, αφήστε το 50. Λοιπόν, θα είμαστε δίπλα τους. Απολύτως δίπλα τους. Και στη Μεγαλόπολη και στην Δυτική Μακεδονία. Και έχουμε πει τούτο, ότι για μας είναι εμβληματική, στρατηγική, καθοριστική η επιλογή. Όπως ήταν η ένταξη στην Ευρώπη. Όπως ήταν οι 2-3 μεγάλες στρατηγικές επιλογές που κάναμε και μας δικαίωσαν. Έτσι και αυτοί. Είναι ταυτοτικό ζήτημα για τη Νέα Δημοκρατία η προστασία του περιβάλλοντος, η απολιγνητοποίηση με έξυπνο τρόπο και με εκμετάλλευση όλων των δυνατοτήτων που μας δίνει και η αγορά και η τεχνολογία και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά χωρίς αντιφάσεις πίσω μπρος, ήξεις αφήξεις και με τον χωροφύλακα και με τον αστιφύλακα, όπως επιμένετε εσείς στην αντιπολίτευση. Και όταν έρχεστε να κουνήσετε το δάχτυλο για οικολογία, να έχετε κάνει τη δουλειά στο σπίτι, το homework που λένε στα ελληνικά, να έχετε μάθει 5 πραγματάκια και να έρχεστε πιο καλά διαβασμένοι για να κάνουμε αυτό το διάλογο το σπίτι, για τον οποίο κόπτεστε. Πολύ καλά τα πήγαινατε μέχρι τώρα. Εξαιρώ εσάς. Ευχαριστώ. Σας εξαιρώ. Δεν μπορώ παραπάνω να πω, θα σας εκθέσω εσωτερικά. Και στην Επιτροπή, να είστε καλά. Και εδώ τα καλύτερα ακούσατε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Και φυσικά ψηφίζουμε και υπερψηφίζουμε την όλη προσπάθεια και θα είμαστε εδώ ξανά και ξανά. Το ζήτημα δεν τελειώνει εδώ σήμερα, για να το συζητήσουμε προς όφελος και των κατοίκων και συνολικά της εθνικής μας οικονομίας και κοινωνίας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Θα εισηγηθώ να μπαίνει τελευταίος ο κύριος Κακλαμάνης.